Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου, είμαι ο Αντώνιος και σήμερα βλέπουμε μια χελώνα στο άλσος γαλατσίου και να ακολουθούμε να δούμε που θα μας πάει. Μαγικά, πού θα πάει? Λοιπόν, θέλει να την πάρω αγκαλιά για να τη σηκώσω. Περιμένετε. Παιδιά, θα την πάρουμε τώρα, θα την πιάσω. Έλα εδώ, ρε. Τι να αφήνει, γιατί με το ένα χέρι δεν μπορώ. Με το άλλο κρατάω την κάμερα, είναι πολύ δύσκολο. Είναι πολύ βαριά. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like, μια εγγραφή και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye!